Παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να χακάρετε το Color Switch σε 4 πολύ απλά βήματα. Πρώτα πρέπει να δούμε αν έχουμε root permission, δηλαδή αν η συσκευή μας είναι ρουταρισμένη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Στο δεύτερο βήμα πρέπει να ανοίξουμε το Game Hacker, το οποίο το link είναι στο description. Στο τρίτο βήμα ανοίγουμε το Color Switch. Και μαζεύουμε ένα πλήθος αστεριών. Δηλαδή, εγώ θα μαζέψω ένα. Οπότε αφού βλέπετε το πλήθος αστεριών μου είναι 1, γράφω εδώ 1. Τώρα πρέπει να γυρίσω πίσω στο παιχνίδι και να αλλάξω αυτό το νούμερο σε κάποιο άλλο. Οπότε από 1 θα το κάνω εγώ 3. Ωραία. Γράφουμε εδώ 3 και κάνουμε search. Λοιπόν, καμιά φορά μπορεί να σας το δείξει αυτό, σημαίνει ότι επειδή υπάρχουν πάρα πολλά results 150 πρέπει να το ξαναλλάξουμε. Δηλαδή ξαναγυρίζουμε στο παιχνίδι και μαζεύουμε και άλλα αστέρια. Οπότε 4. Λοιπόν, μπαίνουμε σε αυτό εδώ το μενού και βάζουμε πόσα αστέρια θέλουμε να έχουμε. Θα βάλω τόσα. Όπως βλέπετε τα αστέρια μόλις τα χακάραμε. Τώρα εμείς θέλουμε να χακάρουμε και το σκορ. Οπότε γυρίζουμε πίσω στο παιχνίδι και γράφουμε 2 που είναι το high score μας. Το high score μας είναι 2. Λοιπόν, τώρα πρέπει να το ξεπεράσουμε. Τρία. Ωραία. Τώρα το high score μας έγινε από 2, 3. Το γράφουμε. Κάνουμε modify now και βάζουμε πόσο θέλουμε να είναι το score μας. Όπως βλέπετε το χακάραμε και αυτό. Λοιπόν, το τέταρτο βήμα και πιο σημαντικό είναι να πάμε στο YouTube και να κάνουμε subscribe το κανάλι The Multi Hacker. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Γεια σας.